Γεια σας παιδιά, Βαλεντίνος εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όπως βλέπετε εδώ, σας το είπα τώρα, θα παίξουμε Minecraft. Ναι, μάγκες μου, όπως σας είπα και στο Part 2, θα φτιάξουμε έναν φράχτη για να ποτίζω, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα ποτίσουμε κάτι, δεν ξέρω, ναι. Θα ποτίσουμε λίγο λουλούδια, τι θα ποτίσουμε, δεν ξέρω. Θα βάλουμε λουλούδια και ναι, και σε αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like, μια εγγραφή και ναι. Και εμείς θα αρχίσουμε. Λοιπόν, τώρα θα βρούμε, θέλω να πάμε τέτοια, λοιπόν θα το βάλουμε από εδώ. Θα βάλουμε από εδώ ή το κάνουμε άλλο χρώμα, λέτε, εσείς τι λέτε μάγκες μου. Θέλω να το βάλουμε αυτό. Είναι τόσο μικρό, λέω να το κάνουμε, άλλωστε δεν θέλω να το κάνουμε πολύ μεγάλο, γιατί δεν θέλω να πιάσει και πολύ αυτό το βιντεάκι. Μπορεί να βαριέστε και πολύ και εγώ δεν το θέλω αυτό, που ξέρετε. Εδώ τόσο μικρό λέω να το κάνουμε. Και ας πάρουμε τώρα τα λουλουδάκια μας που έχει τώρα, θα ψάξω να βρω. Το νομίζω εδώ θα άματα. Λοιπόν, πρώτα εγώ λέω να βάλουμε τις μαργαρίτες. Μία, δύο. Μία θα βάλουμε, μία μαργαρίτα. Λοιπόν, τώρα θα ξαναμπούμε και θα βάλω και άλλα λουλουδάκια. Θα βάλουμε εδώ αυτό και θα πάρουμε πολλά. Θα βάλουμε αυτό. Ναι, βλέπα. Τώρα θα βάλουμε, όχι, θα βάλουμε παπαρούνα. Θα το βάλουμε κάπου εδώ. Λοιπόν, εδώ μια παπαρούνα. Και κάπου θα βρούμε να βάλουμε και τα... θα βάλουμε και αυτά. Και από εδώ. Ναι, κατά λάθος. Και θα βάλουμε τώρα από ένα τέτοιο. Τώρα θέλουμε να βάλουμε... Το έχουμε βάλει. Αυτό το βάλαμε. Θα βάλουμε και από το εδώ. Εδώ. Θα βάλουμε, όπως σας είπα, πολλά. Και όσοι θέλετε να παίξετε μαζί μου Minecraft, θα έχω το όνομά μου κάτω στην περιγραφή. Και ναι. Θα βάλουμε πολλά τέτοια. Εδώ. Και ναι. Μάγκες μου, θα βάλουμε και από τα άσπρα. Ναι. Και κάπου εδώ χωράνε, δεν ξέρω αν τα χωράει. Οπα, τι το... τρόμαξα λίγο, η αλήθεια είναι λίγο. Θα πάρουμε ένα τέτοιο. Και... βρέχει, αλλά δεν πειράζει, μη θα βάλουμε τα πέτυχα μετά λίγο. Θέλουμε δύο χωράνε. Τέλος πάντων. Ναι. Ή λίγο να βάλουμε μόνο παπαρούνες. Εγώ λέω να ποτίσουμε παπαρούνες. Και... ναι. Εγώ λέω να ποτίσουμε παπαρούνες. Χωράνε λίγες, αλλά κάτι όμορφο πρέπει να βρούμε. Όχι παπαρούνες θα μείνει. Εδώ, να βάλουμε τώρα τέτοια. Έτσι να το γεννήσουμε. Έγινε το. Έτσι εδώ, να γεννήσουμε.
Ναι. Αλλά εγώ λέω να το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο. Εγώ λέω να το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο. Είναι κάτι που θέλω να το αλλά εγώ ξέρετε τι λέω. Να φτιάξουμε, να τα βγάλω αυτά. Θα σταματήσω λίγο το βίντεο, να το φτιάξω λίγο και τα λέμε σε λίγο. Και ναι, το φτιάξαμε, όπως βλέπετε εδώ βάλαμε πολλά. Και ναι, πάμε πάλι να πάρουμε το φράχτη και να το φτιάξουμε το φράχτη μας. Αυτό δεν θα βάλουμε. Μετά θα βάλουμε εδώ. Πάμε πάλι εδώ. Βάλουμε εδώ. Και ναι. Αυτό. Καλά. Και ναι παιδιά, αυτό εδώ είναι. Άμα σας άρεσε πατήστε ένα like, μια εγγραφή και εμείς θα τα πούμε στο και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!